Μαρία άνοιξε το ψυγείο και έβγαλε το αγαπημένο φαγητό του Μπάστερ. Τεχνητό κοτόπουλο με σάλτσα, το ίδιο που αγόραζε κάθε εβδομάδα. Ο Μπάστερ όμως την κοίταξε με μάτια που έλαμπαν από περιφρόνηση, γύρισε την ουρά του προς τα πάνω και απομακρύνθηκε σαν να είχε μόλις εισπράξει τη μεγαλύτερη προσβολή της ζωής του. 10 χρόνια μαζί, κάθε πρωί το ίδιο τυπικό. Κάθε πρωί η ίδια αποστασιοποίηση. Η Μαρία αναρωτιόταν για πρώτη φορά στη ζωή της, μήπως ο Μπάστερ τη μισούσε? Αυτή η ερώτηση δεν είναι τόσο παράξενη όσο φαίνεται. Εκατομμύρια άνθρωποι σε όλον τον κόσμο βιώνουν την ίδια μυστηριώδη κατάσταση. Ταΐζουν τις γάτες τους θρησκευτικά, τους παρέχουν στέγη, νερό, παιχνίδια, ιατρική περίθαλψη και παρόλα αυτά αισθάνονται πως κάτι δεν πάει καλά. Πως υπάρχει μια αόρατη τριβή, μια σιωπηλή εχθρότητα που κρύβεται κάτω από την επιφάνεια των καθημερινών αλληλεπιδράσεων. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι οι γάτες δεν σκέφτονται όπως εμείς. Δεν είναι μικροί άνθρωποι με τρίχωμα και ουρές. Είναι κυνηγοί που εξελίχθηκαν σε εντελώς διαφορετικές συνθήκες από εμάς. Ενώ εμείς εξελιχθήκαμε σε ομάδες, οι γάτες ήταν μοναχικοί κυνηγοί. Αυτό σημαίνει ότι η κοινωνική τους νοημοσύνη λειτουργεί με εντελώς διαφορετικούς κανόνες. Όταν μια γάτα σας κοιτάζει, δεν βλέπει έναν φίλο ή έναν αρχηγό. Βλέπει κάτι πιο περίπλοκο. Κάτι που της προκαλεί ταυτόχρονα ενδιαφέρον και ενόχληση. Η αλήθεια είναι ότι οι γάτες έχουν μια πολύ συγκεκριμένη εικόνα για το πώς πρέπει να λειτουργεί ο κόσμος γύρω τους. Και συχνά, εμείς οι άνθρωποι παραβιάζουμε αυτούς τους κανόνες χωρίς καν να το καταλαβαίνουμε. Παίρνουμε για παράδειγμα κάτι τόσο απλό όσο το πού τοποθετούμε το μπολ με το φαγητό. Εμείς σκεφτόμαστε πρακτικά. Στην κουζίνα, κοντά στο νεροχύτη, εκεί που είναι εύκολο να το καθαρίσουμε. Η γάτα όμως βλέπει κάτι εντελώς διαφορετικό. Βλέπει το φαγητό της τοποθετημένο σε μια περιοχή με πολλή κίνηση, θορύβους, μυρωδιές μαγειρέματος. Σε ένα περιβάλλον που η αρχαίγονη φύση της την προειδοποιεί ότι είναι επικίνδυνο. Στη φύση, οι γάτες τρώνε σε απομονωμένα σημεία, μακριά από οποιαδήποτε απειλή. Όταν εμείς τοποθετούμε το φαγητό τους δίπλα στην ταραχή της κουζίνας, ουσιαστικά τις αναγκάζουμε να παραβιάσουν έναν θεμελιώδη κανόνα επιβίωσης. Και παρόλο που δεν κινδυνεύουν πραγματικά, κάτι βαθιά μέσα τους εξεγείρεται. Κάτι που δημιουργεί μια σταθερή, χαμηλή ένταση που δεν μπορούν να εξηγήσουν ούτε να ξεπεράσουν. Αλλά το θέμα με τη θέση του φαγητού είναι μόνο η αρχή. Οι γάτες έχουν επίσης πολύ ιδιαίτερες προσδοκίες σχετικά με το πώς πρέπει να συμπεριφέρονται οι άνθρωποι σε σχέση μαζί τους. Και εδώ συμβαίνει κάτι που θα σας εκπλήξει. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι οι γάτες θέλουν συνεχή προσοχή και χαδέματα. Η πραγματικότητα είναι ακριβώς η αντίθετη. Οι γάτες εκτιμούν πολύ περισσότερο τους ανθρώπους που τους αφήνουν στην ησυχία τους. Σκεφτείτε το εξής παράδοξο. Σε ένα δωμάτιο με 10 ανθρώπους, η γάτα σχεδόν πάντα θα πάει στον έναν που της δίνει τη λιγότερη προσοχή. Γιατί συμβαίνει αυτό? Επειδή οι γάτες αντιλαμβάνονται την άμεση προσοχή ως μια μορφή πίεσης, ως μια προσπάθεια ελέγχου που ενεργοποιεί την αμυντική τους συμπεριφορά. Ο άνθρωπος που κάθεται ήσυχα και δεν προσπαθεί να αλληλεπιδράσει μαζί τους, εκπέμπει ένα μήνυμα ασφάλειας και σεβασμού. Αυτό εξηγεί γιατί τόσοι πολλοί άνθρωποι που αγαπούν τις γάτες νιώθουν απορριπτότητες. Όσο περισσότερη αγάπη προσπαθούν να δείξουν, τόσο περισσότερο οι γάτες τους αποφεύγουν. Είναι σαν να μιλάνε διαφορετικές γλώσσες. Ο άνθρωπος λέει «σε αγαπώ» με χαδέματα και φωνητικά, αλλά η γάτα ακούει «σε πιέζω και θέλω να σε ελέγξω». Υπάρχει όμως και κάτι ακόμα πιο σκοτεινό που κρύβεται στη σχέση μας με τις γάτες. Κάτι που σχετίζεται με την ίδια μας τη φύση ως είδος. Οι άνθρωποι είμαστε κοινωνικά ζώα που αναζητούν συνεχή επικύρωση και ανταπόδοση συναισθημάτων. Όταν αγαπάμε κάποιον, περιμένουμε να το καταλάβει και να μας αγαπήσει πίσω. Αυτή η ανάγκη για συναισθηματική ανταπόδοση είναι τόσο βαθιά ριζωμένη στη φύση μας, που δεν μπορούμε να την απενεργοποιήσουμε ούτε όταν αλληλεπιδρούμε με άλλα είδη. Οι γάτες όμως δεν λειτουργούν έτσι. Δεν αισθάνονται την ανάγκη να μας κάνουν να νιώθουμε καλά για την αγάπη που τους δίνουμε. Δεν καταλαβαίνουν καν ότι αυτή η ανάγκη υπάρχει. Για αυτές, η αγάπη είναι μια μονόδρομη οδός. Αν επιλέξουν να σας αγαπήσουν, θα το κάνουν με δικούς τους όρους, στον δικό τους χρόνο, με τον δικό τους τρόπο. Και δεν θα περιμένουν ευγνωμοσύνη, ούτε θα προσπαθήσουν να σας κάνουν χαρούμενους.
Αυτή η ασυμμετρία δημιουργείται μια σιωπηλή ένταση που πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να προσδιορίσουν. Νιώθουν ότι δίνουν πολλά και παίρνουν λίγα, ότι η γάτα τους είναι αχάριστη ή ακόμα και εχθρική. Στην πραγματικότητα, η γάτα απλώς είναι γάτα. Ακολουθεί την εξελικτική της προγραμματιστική χωρίς να αισθάνεται την ανάγκη να προσαρμοστεί στις δικές μας συναισθηματικές προσδοκίες. Αλλά το πιο ενδιαφέρον από όλα είναι ότι οι γάτες έχουν μια ιδιαίτερη ικανότητα να διαβάζουν τις ανθρώπινες συναισθηματικές καταστάσεις. Μπορούν να καταλάβουν όταν νιώθουμε απογοητευμένοι, θυμωμένοι ή στενοχωρημένοι. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά περίπλοκα. Όταν μια γάτα αντιλαμβάνεται ότι ο άνθρωπός της είναι δυστυχισμένος μαζί της, δεν προσπαθεί να διορθώσει την κατάσταση όπως θα έκανε ένας σκύλος. Αντίθετα, συχνά γίνεται ακόμα πιο αποστασιοποιημένη. Αυτό συμβαίνει επειδή οι γάτες αντιμετωπίζουν την ανθρώπινη δυστυχία ως μια μορφή συναισθηματικής αστάθειας που τις κάνει να νιώθουν ανασφαλείς. Στη φύση, ένα ζώο που εκπέμπει σήματα στρες ή δυστυχίας είναι πιθανό να είναι άρρωστο, τραυματισμένο ή υπό απειλή. Η φυσική αντίδραση είναι να κρατήσει κανείς απόσταση μέχρι να σταθεροποιηθεί η κατάσταση. Έτσι, όταν δείχνουμε στη γάτα μας ότι είμαστε απογοητευμένοι από τη συμπεριφορά της, ακούσια της στέλνουμε το μήνυμα ότι είμαστε ασταθείς και επικίνδυνοι. Το αποτέλεσμα είναι ένας φαύλος κύκλος. Όσο περισσότερο προσπαθούμε να κερδίσουμε την αγάπη της γάτας, τόσο περισσότερη πίεση ασκούμε. Όσο περισσότερη πίεση ασκούμε, τόσο περισσότερο η γάτα αποτραβιέται. Όσο περισσότερο αποτραβιέται, τόσο πιο απογοητευμένοι γινόμαστε. Και όσο πιο απογοητευμένοι γινόμαστε, τόσο πιο επικίνδυνοι φαινόμαστε στα μάτια της γάτας. Υπάρχει όμως και μια άλλη διάσταση σε όλη αυτή την ιστορία. Μια διάσταση που σχετίζεται με την ίδια τη φύση της εξημέρωσης. Οι γάτες δεν εξημερώθηκαν με τον ίδιο τρόπο που εξημερώθηκαν οι σκύλοι. Οι σκύλοι επιλέχθηκαν συστηματικά για χιλιάδες χρόνια για χαρακτηριστικά που τους έκαναν πιο συμβατούς με τον ανθρώπινο τρόπο ζωής. Υπακοή, αφοσίωση, ανάγκη να ευχαριστήσουν τον άνθρωπο. Οι γάτες ήρθαν στον ανθρώπινο κόσμο με διαφορετικό τρόπο. Δεν τις πήραμε εμείς. Ήρθαν οι ίδιες. Πριν από περίπου 9.000 χρόνια, όταν οι άνθρωποι άρχισαν να καλλιεργούν δημητριακά και να τα αποθηκεύουν, οι αποθήκες άρχισαν να προσελκύουν ποντίκια. Και τα ποντίκια προσέλκυσαν τις γάτες. Οι γάτες βρήκαν έναν τρόπο να ζήσουν κοντά στους ανθρώπους χωρίς να παραδώσουν την ανεξαρτησία τους. Ήταν μια συμφωνία, όχι μια παράδοση. Αυτό σημαίνει ότι οι γάτες διατηρούν ακόμα και σήμερα έναν μεγάλο βαθμό άγριας φύσης. Εξακολουθούν να σκέφτονται σαν ανεξάρτητοι κυνηγοί που επιλέγουν να μοιραστούν το χώρο με εμάς, αλλά δεν αισθάνονται καμία υποχρέωση να μας υπηρετήσουν ή να μας κάνουν χαρούμενους. Είναι σαν να μένουν σε διαμέρισμα μαζί μας, αλλά κάθε μέρα ψηφίζουν αν θα παραμείνουν ή αν θα φύγουν. Αυτή η καθημερινή ψηφοφορία εξαρτάται από πολλούς παράγοντες που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν λαμβάνουν υπόψη. Οι μυρωδιές στο σπίτι, για παράδειγμα. Οι γάτες έχουν πολύ πιο ισχυρή όσφρηση από εμάς. Αυτό που για εμάς μοιάζει με ένα καθαρό, ευωδιαστό σπίτι, μπορεί για μια γάτα να είναι ένα χάος από ασυμβίβαστες μυρωδιές που την κάνουν να νιώθει άβολα ή ακόμα και άρρωστη. Τα αρώματα που χρησιμοποιούμε στα καθαριστικά, τα κεριά, τα αρωματικά χώρου, ακόμα και η αλλαγή στο απορρυπαντικό που πλένουμε τα ρούχα μας, μπορεί να αλλάξει ριζικά την αντίληψη της γάτας για το σπίτι της. Και επειδή οι γάτες είναι πλάσματα που αντιδρούν έντονα στις αλλαγές, ακόμα και μια μικρή μεταβολή στο μυρωδικό περιβάλλον μπορεί να την κάνει να νιώσει ότι το σπίτι της έχει γίνει ξένο και εχθρικό. Αλλά πέρα από τις μυρωδιές υπάρχει και το θέμα των ήχων. Οι γάτες ακούν συχνότητες που εμείς δεν μπορούμε καν να φανταστούμε. Αυτό που για εμάς είναι η ήσυχη βραδινή ρουτίνα μας, για μια γάτα μπορεί να είναι ένας κατακλυσμός θορύβων που την καθιστά αδύνατο να χαλαρώσει. Ο ήχος του ψυγείου, του κλιματιστικού, των ηλεκτρονικών συσκευών σε stand-by, ακόμα και του ρολογιού στον τοίχο, μπορεί να δημιουργούν ένα συνεχές υπόβαθρο στρες που η γάτα δεν μπορεί να αποφύγει. Και εδώ φτάνουμε στην καρδιά του προβλήματος. Οι γάτες δεν μπορούν να μας εξηγήσουν τι τις ενοχλεί. Δεν μπορούν να μας πούν ότι η νέα μυρωδιά από το καινούριο απορρυπαντικό τις κάνει να νιώθουν άσχημα ή ότι ο θόρυβος από το νέο ψυγείο τις αγχώνει. Μπορούν μόνο να αντιδράσουν με τον τρόπο που η φύση τους επιτάσσει, αποφεύγοντας αυτό που τις εστρεσάρει. Και δυστυχώς, συχνά αυτό που τις εστρεσάρει
είναι το ίδιο το περιβάλλον που εμείς έχουμε δημιουργήσει για αυτές. Έτσι, τελικά, η εντύπωση ότι η γάτα μας μισεί μπορεί να είναι στην πραγματικότητα η αντίδρασή της σε έναν κόσμο που, παρόλο που φαίνεται φιλικός προς αυτήν, στην πραγματικότητα την κάνει να αισθάνεται άβολα σε καθημερινή βάση. Είναι σαν να προσπαθεί να ζήσει σε ένα σπίτι όπου η μουσική παίζει λάθος, οι μυρωδιές είναι πολύ δυνατές και οι άνθρωποι συμπεριφέρονται με τρόπους που δεν καταλαβαίνει. Και το πιο λυπηρό απ' όλα είναι ότι όσο περισσότερο προσπαθούμε να διορθώσουμε την κατάσταση με περισσότερη προσοχή, περισσότερα χαδέματα, περισσότερα παιχνίδια, τόσο χειρότερα κάνουμε τα πράγματα. Επειδή για τη γάτα όλη αυτή η επιπλέον προσοχή είναι απλώς περισσότερη πίεση, περισσότερος θόρυβος, περισσότερη αναταραχή σε έναν κόσμο που ήδη την κάνει να νιώθει ασφικτικά. Η λύση, αν υπάρχει μια, δεν είναι στο να προσπαθήσουμε περισσότερο. Είναι στο να καταλάβουμε ότι οι γάτες είναι πλάσματα που χρειάζονται χώρο, ησυχία και προβλεψιμότητα πάνω απ' όλα. Χρειάζονται έναν κόσμο που να αισθάνεται ασφαλής και ήσυχος, όχι έναν κόσμο γεμάτο αγάπη και προσοχή. Το παράδοξο είναι ότι δίνοντάς τους αυτό που χρειάζονται αντί για αυτό που νομίζουμε ότι θέλουν, τελικά παίρνουμε και εμείς αυτό που αναζητούμε από την αρχή. Μια γάτα που μας εμπιστεύεται, μας σέβεται και επιλέγει να μοιραστεί τη ζωή της μαζί μας.